Ό,τι αφορά τον Κάρλος Γκαμάρα, ότι τον Παραγουανό παρακολουθεί ο ομοσπονδιακός προπονητής της Εθνικής Παραγουάης. Να δούμε εδώ τη φάση με τον Λάκη. Ο Λάκης ο οποίος την έκλεψε από τον αντίπαλό του. Το σουτ και μεγάλη φάση για την ΑΕΚ. Πολύ καλή στιγμή για την ΑΕΚ με τον Θοδωρή Ζαγοράκη. Ακριβώς. Άλλωστε έχει και το προτέρημα. Εδώ το σουτ και η μπάλα στα γκολ από τον Ζαγοράκη. Εκπληκτικό 1-0 για την ΑΕΚ. Ένα εκπληκτικό γκολ στο 8ο λεπτό. Αυτό που σας λέγαμε μόλις πριν, ο Ζαγοράκης ουσιαστικά προκάλεσε την Ίντερ στο 4ο λεπτό. Ο Τόλτο εκεί σταμάτησε το σουτ του μέσου της ΑΕΚ, δεν το καταφέρνει όμως σε αυτήν εδώ τη φάση που ξαναβλέπετε. Την μεγάλη περιοχή και την αιστεία του Τόλτο. Ο Ζαγοράκης κρέμασε τον Τόλτο και τώρα ο Μαλαδένης στη μεγάλη περιοχή. Ένα μαρκάρισμα. Εδώ νομίζω διαμαρτύρεται ο Μαλαδένης, θα πρέπει να την ξαναδούμε τη φάση. Βάσεις. Να εδώ βλέπουμε το μαρκάρισμα του Σίμιξ. Υπάρχει σπρώξιμο. Δεν μπορούσε ίσως. Τον Ζαγοράκη και αλλάζει με τον Βιέρη και πάλι Ζέντορ. Ανοίγει το Ζανέτη, του κάνει την πάσα. Ζανέτη, ατομική προσπάθεια, θέλει προσοχή εδώ το σουτ και 1-1. Ένα λάθος από τον Χιώτη βεβαίως αυτή τη φάση, κυρίες και κύριοι. Και στην ατομική προσπάθεια του Ζανέτη στο 14 η Ίντερ βρίσκει διέξοδο προς την ελληνική εστία, ισοφαρίζοντας το παιχνίδι, φέρνοντας το στα ίστα πριν συμπληρωθεί το πρώτο τέταρτο. Είδατε πώς μιλάει την πανέλα του ο Ζανέτη. Εδώ θα έλεγα ότι θα την ξαναδούμε τη φάση. Ο Ζανέτη σε μία από τις κλασικές ενέργειες που κάνει από την δεξιά πλευρά. Κοιτάξτε, από την πάσα του Ζίντορ που ο Αργεντίνος πως τρύπωσε ανάμεσα σε Κασάπη και Ζαγοράκη, οι οποίοι άφησαν τον αντίπαλό τους να περάσει το συρτό σου. Την μπάλα αλλάζει πορεία, ξεγελά τον Χιώτη και ίσως το χρονόμερο της Ράινα ξεκίνησε νωρίτερα. Ο Μαλαδένης ωραία για τον Λάκη. Να δούμε την απάντηση της ΑΕΚ. Για να δούμε τώρα πώς θα απαντήσει η Ένωση. Ο Λάκης με τα αριστερό της έντρα, κεφαλιά του Μαλαδένη out. Μία ακόμα καλή στιγμή για την ελληνική ομάδα. Πίασε ο Ρεκόβα. Τελικά πλασαριστά, γεμίζει τη μεγάλη περιοχή. Ο Βιέρη ελέγχει, ο Καλόν κοντρολάρει και η μπάλα στα δίχτυα. 2-1 για την Ίντερ σε αυτήν την φάση. Με τον Μοχάμετ Καλόν να σκοράρει στο 37ο λεπτό. Οι Νερατζούροι περνούν μπροστά στο σκορ για πρώτη φορά στο παιχνίδι. Σε ένα κρίσιμο σημείο αυτού του πρώτου μέρους πανηγυρίζει ο σκόρερ με τον Ρεκόβα που εκτέλεσε το φάουλ νωρίτερα. Η μπάλα έφτασε στα πόδια του Κρίστιαν Βιέρη. Εδώ σκάβει την μπάλα ουσιαστικά ο Ρεκόμπα. Ο Ζανέτη χάνει ο Βιέρη χάνει το κοντρόλ, αλλά χειρότερο για την ΑΕΚ τουλάχιστον μέχρι τη λήξη του ημιχρόνου. Για πάμε για τα καλύτερα. Τσάρτας. Η κάθετη πάσα πολύ ωραία για τον Πετκόβ. Ο Πετκόβ προσπάθησε εκεί, αλλά του κλείσε ο Ζανέτη, ο έμπειρος Ζανέτη. Στην εκτέλεση. Το πρώτο δοκάρι μπάλα θα περάσει και δεν θα μπορέσει εκεί ο Λάκης που έκανε την κίνηση από την άλλη πλευρά. Θα πάρει ο Ζέντορφ τώρα για την Ίντερ. Ενώ κάνει την κίνηση και ο Βέντολα και ψάχνει να το βρει στην πλάτη της άμυνας της ΑΕΚ και 3-1. Εδώ είναι απίστευτο το λάθος που κάνει ο Φερούζεμ και προσφέρει γκολ στο πιάτο. Ένα θείο δώρο για τον Νίκολα Βέντολα. Ακριβώς στο 56 η Ίντερ κάνει 3 τα τέρματά της. Θα έλεγα ένα γκολ πανομοιότυπο με τα δύο προηγούμενα που πέτυχε η Ίντερ. Δείτε και πάλι εδώ. Μια στιγμή ολιγορίας και ενός τραγικού λάθους θα έλεγα εδώ. Καθώς ο Φερούζεμ φαίνεται να βγαίνει πάνω στην μπάλα πρώτος από τον ρέφερη πρώτα στο Ζαγοράκη. Το φάουλ από τον Τσάρτα. Ο Ήβιτς θέλει να μπει στη φάση. Ο Τόλτο θα μπλοκάρει. Ήταν 3 ενωσίτες που βγήκαν μπροστά. Ο Γκάμεση. Ζήκος. Τσάρτας. Η ΑΕΚ ψάχνει διάδρομο προς την εστία του Τόλτο. Ο Ζαγοράκης προσποιείται πάνω στο Ζέντορφ. Ωραία πάσα για τον Ήβιτς. Πέφτει στο έδαφος. Παίζεται, λέει ο Πολ. Οι παίκτες της ΑΕΚ ζητούν πέναλτι. Να ξαναδούμε τη φάση, Αντρέα. Θα δούμε και πάλι σε επανάληψη. Ο Ματεράτης είναι αυτός που μάρκαρε. Η ΑΕΚ πάντως έχει κερδίσει κόρνερ. Ναι. Για να δείτε εδώ. Της ΑΕΚ. Κοιτάξτε εδώ, η έξυπνη παλιά του Ζαγοράκη και είναι ο Ζανέτη τελικά αυτός που πιέζει τον Ήβιτς. Διώχνει μπάλα, ναι. Βρίσκει και την μπάλα και ο Ήβιτς προσπάθησε να έχει πέσει ο φίλαθλος, ενώ τώρα δεν θα μετρήσει. Δεν θα μετρήσει, αλλά έχει σκοράρει ο Ήβιτς και έχει σηκωθεί η σημαία του βοηθού για άλλο ποδοσφαιριστή. Φερνάντο Σάντος διαμαρτύρεται. Έχω την εντύπωση ότι κακώς έχει ακυρωθεί τον γκολ. Έχει δίκιο ο Πορτογάλος. Έχει δίκιο που διαμαρτύρεται. Σκοράρει ο Ήβιτς και όχι ο ποδοσφαιριστής που δεν πρόλαβα να δω ποιος ήταν της ΑΕΚ. Θα το δούμε εδώ τώρα. Από το φάλ που εκτέλεσε ο Τσάρτα. Μπαίνει ο Ήβιτς στη φάση.
σκοράρει και σηκώνεται. Ο Γκαμάρα. Σκοράρει ο Γκαμάρα και σηκώνεται το σημαίακι για τον Ήβιτς. Με κεφαλιά για τον Τσάρτα από αριστερά ο Κωνσταντινίδης. Τώρα η παλιά του Τσάρτα είναι δυνατή. Ο Κωνσταντινίδης θα μπει στη μεγάλη περιοχή. Με τον Κόρδοβα θα περάσει για τον Ήβιτς. Εκεί ο Σίμιτς και στη συνέχεια ο Ζανέτη θα καταφέρουν να απομακρύνουν. Αριστερό πόδι με φάλτσο. Γκολ, όχι. Μια πολύ μεγάλη ευκαιρία για την ΑΕΚ. Φάνηκε ότι ο Ζαγοράκης το σκοράριζε σε αυτή τη φάση. Σε θέση offside. Ο Ήβιτς, ο οποίος, θα το πω μια ακόμα φορά, δεν επηρέαζε τη φάση. Κακώς ακυρώθηκε τον γκολ αυτό της ΑΕΚ, η οποία θα μείωνε και τη φάση αυτή με 3-2. Εκπληκτική ενέργεια από τον Ρεκόμπα, κεφαλιά και ευτυχώς ο Κριστιάνο Τζανέτη. Όχι, ο Βέντολα είναι, ναι. Ο Ρουγανός έχει μπροστά τον Γκαμάρα, γυρίζει προς τα πίσω στον Φαρινός. Αλλαγή παιχνιδιού από την άλλη πλευρά και πάλι για τον Κονσέισαο. Πορτογάλος θα μπει στη μεγάλη περιοχή. Κεφαλιά του Βέντολα, out, ευτυχώς για μεγάλη την φάση για την ΑΕΚ. Μία ακόμη ευκαιρία με τον Βέντολα. Σε κάποιες φάσεις να σπάζει με τον βαμβάκι την ΑΕΚ. Το φάουλ από τον Τσάρτα, έβαλε το πόδι του Γκαμάρα που για μια ακόμα φορά προωθήθηκε, αλλά δεν τη βρήκε και αυτή κατέληξε στην αγκαλιά του Τόλτο. Ο Κόρδοβα στο πλάγι. Για τον Βέντολα και αυτό τον Κριστιάνο Τζανέτη έχει χώρο, κάνει το σουτ, προσοχή, η μπάλα out. Ευτυχώς η μπάλα έφυγε out εδώ, ο Κούπερ, δείτε την αντίδρασή του.